Αυτό είναι ένα βίντεο που αφορά τα κορίτσια, νομίζω φαίνεται και από το μπουκαλάκι, αλλά δεν είναι το basic βίντεο αυτό που περιμένετε. Αυτό είναι ένα διαφορετικό προϊόν, δεν είναι το συνηθισμένο lactacid καθαριστικό που όλες κάπου έχουμε δει σε κάποιο ράφι. Είναι το sensitive το συγκεκριμένο και ήθελα να κάνω ένα βίντεο να το μοιραστώ μαζί σας για τα κορίτσια τα οποία έχουν ευαίσθητη περιοχή. Είναι ένα προϊόν το οποίο είναι εξαιρετικό για ευερέθιστο και ευαίσθητο βλενογόνο. Περιέχει φυσικό έλαιο λακτικό όξο και pH 3,5, τα οποία αποκαθιστούν την ισορροπία στην ευαίσθητη περιοχή. Είναι εξαιρετικά ήπιο, δεν περιέχει άρωμα, δεν ερεθίζει, προσφέρει έτσι απαλότητα στην περιοχή. Περιέχει γλυκερίνη, η οποία ουσιαστικά θρέφει και ενυδατώνει την περιοχή. Καθώς επίσης το συστατικό αυτό βοηθάει και στην αποκατάσταση και ενίσχυση του φυσικού υδρολιπιδικού φιλμ του ευαίσθητου δέρματος. Οπότε γενικά, εάν νιώθεις κάποια ευαισθησία, αν στο μέλλον νιώσεις κάποια ευαισθησία, τώρα ξέρεις ποιο προϊόν να επιλέξεις. Είναι της Lactacid, ξαναλέω, το sensitive. Αυτά. Bye!